Καλησπέρα σας από την ηλιόλουστη σήμερα Πάτρα, κύριε Χαραλαμπόπουλε. Καταφέρατε και έχετε ήλιωση γιατί είναι σε ζημιά. Όχι, εμείς εδώ έχουμε σχεδόν άνοιξη, εντάξει, δεν έχω βγει έξω, οπότε δεν ξέρω τι θερμοκρασίες έχει, αλλά ο ήλιος είναι από τους καλούς, είναι από τους πολύ καλούς. Αναπτυξιακή άνοιξη. Ξέφω το πρωτογενούς πλεονάσματος κλπ. Μισό λεπτό, Λευτέρη. Καλησπέρα σας, είμαστε στο Mojo Radio και τους 107 και 7. Μαζί μας ο Λευτέρης ο Χαραλαμπόπουλος από το περιοδικό Unfollow και θα μας πει κάποια πραγματάκια σχετικά με το άρθρο, το οποίο έχει τίτλο στο τελευταίο τεύχος: ο Σαμαράς χαρίζει το κρατικό κερδοφόρο μονοπόλιο του ΑΔΜΙΕ στο 1/20 της αξίας του. Το ρεπορτάζ υπογράφει ο Λευτέρης ο Χαραλαμπόπουλος και ο Παναγιώτης ο Θεοδωρόπουλος. Λευτέρη, χτες είχαμε και μια συζήτηση για τη διαχείριση των υδάτων εδώ στην περιοχή τη δική μας, στην Αχαΐα, από το φράγμα το καινούργιο που φτιάχνεται στο Πύρο Παραπύρο, που τελειώνει υποτίθεται φέτος, και διαβάζουμε ότι... Θα το δώσουμε και αυτό για ενέργεια, μην ανησυχείς, θα έρθει η ώρα του. Αυτό βλέπουμε, διαπιστώνουμε δηλαδή, αυτό που συζητούσαμε χθες με τον κύριο Τσακανίκα ήταν ότι το νερό μέσα από κάποια, δεν ξέρω, πατέντα, γιατί είναι πατέντα, επειδή η ΔΑΠ και η ΑΘ δεν πήγαν στο ΤΑΙΠΕ τελικά σαν μετοχές, πάνε να δώσουν πράγματα όμως τα οποία μπαίνουν στην ειδική κατηγορία που έχει να κάνει με αγαθό. Είναι οι κατηγορίες αγαθό. Ουσιαστικά όλα τα φράγματα στην Ελλάδα, όλα τα φράγματα, είναι προσπόληση. Ακόμα και αυτά που ανήκουν εξ ολοκλήρου στο δημόσιο, αλλά και άλλα φράγματα όπως είναι αυτό στο Αχελόου, που ανήκει εξημισία στο δημόσιο, και στον κύριο Μπόμπολα, πάλι Μπόμπολας, παντού. Πάλι είναι ο Μπόμπολας πίσω από τον Αχελόου. Σήμερα, πριν στην αρχή της εκπομπής, συζητούσαμε για διάβαζα τις εξελίξεις σχετικά με την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας που έλεγε ότι περίπου stop στο έργο. Και ο Χρυσοχοΐδης είπε ότι όχι stop στο έργο θα γίνει, αλλά θα γίνει διαφορετικά. Προσπαθώ να το παρακολουθήσω αυτό. Πάντα βρίσκουν τον τρόπο να, αν το Συμβούλιο της Επικρατείας ή οποιοδήποτε άλλος δημοκρατικός θεσμός στην Ελλάδα λειτουργεί ένα εύλογο κόλλημα σε ενέργειες που κάνουν, να βρουν τρόπο να τα ξεπερνάνε. Όπως βγήκανε και στον ΑΔΜΙΕ, όπως βγήκανε και στον ΟΠΑΠ. Στο ΟΠΑΠ είναι αρκετά οξύμορο το γεγονός ότι ο ανακριτής της υπόθεσης ουσιαστικά προχτές μοίραζε στο ρεπορτάζ ότι έχει βάλει την υπόθεση του ΟΠΑΠ στο αρχείο, και η δικαιολογία έφερε το γεγονός ότι ενώ ζήτησε την έκθεση της αμερικάνικης εταιρείας που είχε αποτιμήσει τον ΟΠΑΠ από τον ΑΔΜΙΕ, από το ΤΑΙΠΕΔ, στο ΤΑΙΠΕΔ δεν την προσκόμισε, στον εισαγγελέα. Δεν την προσκόμισε το ΤΑΙΠΕΔ, γιατί ασχοληθήκαμε και με αυτό. Προχτές οι Financial Times γράφαν ότι τρέχει εισαγγελική έρευνα για την πώληση του ΟΠΑΠ, και λίγες ώρες μετά βγήκε η είδηση ότι ο εισαγγελέας που είχε αναλάβει την υπόθεση την έβαλε στο αρχείο. Ουσιαστικά, για να ξέρουμε και πώς πάει το πράγμα, ο εισαγγελέας του συγκεκριμένος είναι πρωτοδικών. Δεν έχει το δικαίωμα να βάλει την υπόθεση στο αρχείο. Ουσιαστικά, πώς τη βάζει στον αρχείο, τη βάζει μεταβιβάζοντάς την σε εισαγγελέα εφετών, ο οποίος από τον υφιστάμενό του έχει την πρόταση ότι αυτή η υπόθεση πρέπει να πάει στο αρχείο, θα τη βάλει στο αρχείο. Δεν έχει το δικαίωμα να το κάνει αυτό, θα το κάνει ο προϊστάμενος του από πάνω. Αλλά ουσιαστικά δεν έχει βάλει στο αρχείο, και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι ουσιαστικά στο ρεπορτάζ, γιατί ο ίδιος μίλησε με βουλευτές από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, Έλληνες, οι οποίοι τον πήραν τηλέφωνο και τον ρώτησαν, ο ίδιος είπε ότι προσπάθησε να πάρει την έκθεση της αμερικανικής εταιρείας της αποτίμησης του ΟΠΑΠ, και δεν του δόθηκε. Να δει τελικά εάν τα 650, εάν τα 550-600, πόσα ήταν τα εκατομμύρια με τα οποία αγόρασε ο Μελισσανίδης και η Τσέχη τον ΟΠΑΠ, ήταν καλό τίμημα, καλό νούμερο. Και ότι... για να δει και τι αποτιμούν. Και το βασικό είναι το εξής. Αν είναι καλώς καμωμένη η αγοραπολισία του ΟΠΑΠ από τον όμιλο του κ. Μελισσανίδη και των υπολείπων, δεν το ΤΑΙΠΕΔ δεν δίνει στη δημοσιότητα την έκθεση. Αν δηλαδή ουσιαστικά η έκθεση των Αμερικανών προς το ΤΑΙΠΕΔ για τον ΟΠΑΠ είναι στην τιμή που πωλήθηκε, γιατί είναι σωστά, ναι, γιατί δεν τη δίνει. Εδώ να θυμίσουμε ότι μετά την ημέρα των υπογραφών, να θυμίσουμε το ταξιδάκι του... τη στην Κεφαλονιά με το Learjet του
Κλείσε τον προϊόν. Ναι, όχι, απλά έχει και άλλα σκοτάδια από πίσω. Ο κύριος Σταυρίδης, ο οποίος απετέλθει μόλις έγινε γνωστό ότι πέτασε με το Learjet, το οποίο μην το λέμε το Μελισσανίδη, χρονομιστωμένο είναι, νοικιασμένο είναι. Τέλος πάντων ήταν μαζί με το... Νοικιασμένο, είναι από την Imperial. Λοιπόν, μιλάμε για ΟΠΑΠ αυτή τη στιγμή και θέλω κάνοντας λίγο... Πάντως οι κινήσεις, για να ξέρεις, είναι μεθοδευμένες και χειρουργικές. Την ώρα που η Financial Times βγάζει το δημοσίευμα, την επόμενη μέρα εμφανίζεται η διοίκηση της ΕΜΑ Δέλτα που έχει πάρει τον ΟΠΑΠ στη Χάλκη με τον Πατριάρχη. Ναι. Χάλκη με τον Πατριάρχη και το Πανεπιστήμιο. Τα έχουμε λιμένα, όπου μπαλατζάρει βρίσκουμε κάτι να το... Να θυμίσουμε ότι πριν από μερικές μέρες ο Βαρθολομέος τον τίμησε τον κύριο Μελισσανίδη με κάτι υπότες, τον έκανε κάτι βραβεύσεις τέλος πάντων. Λοιπόν, θέλω να ξεχωρίσουμε λίγο γιατί από επιχειρηματικό επίπεδο η πώληση του ΟΠΑΠ για κάποιους σε αυτό το τίμημα είναι κοροϊδία, είναι χάρισμα, αλλά συζητάμε για ένα τζογαδόρικο προϊόν το οποίο μπορείς να το δεις μόνο σαν επιχειρηματική κίνηση και σαν κράτος ότι θα χάσεις πολλά περισσότερα από αυτά που θα πάρεις καθαρά οικονομικά. Δηλαδή το ΟΠΑΠ τα τελευταία 10 χρόνια είχε κέρδη που ουσιαστικά κέρδη κάθε χρόνο στην τιμή της πώλησής του. Ναι, όχι, αλλού θέλω να καταλήξω, Λευτέρη. Δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ πόσο θα πουλάει το στοίχημα μετά ο Μελισσανίδης ή ο κάθε Μελισσανίδης. Γιατί ο άλλος θα το διαλέξει να πάει να τζογάρει, να πάει να πληρώσει όσα θα του ζητήσει να πληρώσει, τέλος πάντων είναι στοίχημα. Εδώ συζητάμε για μια κατηγορία δημόσιας περιουσίας η οποία έχει μια ιδιαιτερότητα όχι παραπάνω, πολύ παραπάνω. Μιλάμε για την ενέργεια, μιλάμε για τα νερά, μιλάμε για πράγματα τα οποία... Για να πω μια τελευταία κουβέντα για τον ΟΠΑΠ, γιατί δεν με βρίσκεις σύμφωνο μαζί σου ότι είναι απλά τζόγος. Όχι, απλά θέλω να πω ότι θέλω να τονίσω την απόσταση που έχει το ένα θέμα με το άλλο, δηλαδή ότι η σημασία για το ΑΔΜΙΕ, για τη ΔΕΗ, για τα νερά, για τα φράγματα είναι πολλαπλασιαστική σε σχέση με το ΟΠΑΠ. Όχι ότι συμφωνώ με τη... Θα συμφωνήσω μαζί σου όπως το λες, αλλά θα σου προσθέσω κάτι. Ένα μεγάλο μερίδιο από τα κέρδη του ΟΠΑΠ πηγαίνανε στον πολιτισμό και στον αθλητισμό. Ο αθλητισμός στην Ελλάδα και ο πολιτισμός ήταν χορηγούμενος ουσιαστικά το κέρδη του ΟΠΑΠ. Μην το ξεχνάμε αυτό. Ακόμα δεν μας έχει απαντήσει κανείς όλα αυτά τα λεφτά που δίνονται κάθε χρόνο για τον πολιτισμό και για τον αθλητισμό από πού θα δοθούν. Εάν θα συνεχίσουν να δίνονται. Μαζί σου, όχι, δεν διαφωνούμε. Απλά διευκρινίζω ότι στο δικό μου το μυαλό το ένα είναι το Everest, το άλλο είναι ο λόφος του Στρέφη. Σε σημασία. Πάμε παρακάτω. Ο ΑΔΜΙΕ, ουσιαστικά ο ΑΔΜΙΕ τι είναι, γιατί τον έχουμε μάθει το τελευταίο 1,5 χρόνο στη ζωή μας. Είναι ο ανεξάρτητος διαχειριστής μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Κοινός ΑΕ του Δημοσίου, κοινός τα καλώδια τα οποία μεταφέρουν από τους σταθμούς παραγωγής ενέργειας προς σταθμούς την ενέργεια. Ουσιαστικά κομβικό σημείο για μια χώρα ο συγκεκριμένος οργανισμός. Δεν συζητάμε για τα μικρά τα καλωδιάκια τώρα που βλέπεις πάνω στο ξύλο, συζητάμε για τις κολόνες και για τα καλώδια υψηλής τάσης που φεύγουν από τους υποσταθμούς, που φεύγουν από τα εργοστάσια και μοιράζουν από το τελευταίο νοικοκυριό, από το πιο μικρό σπιτάκι μέχρι τα εργοστάσια. Ουσιαστικά, ο κύριος Σαμαράς, πρωθυπουργός της χώρας, πριν γίνει πρωθυπουργός, αλλά και όταν ήταν πρωθυπουργός, από την άνοιξη δηλαδή τώρα του 2013, είχε δηλώσει ότι δεν θα παραχωρηθεί η ΑΔΜΙΕ. Κάποια στιγμή η ΑΔΜΙΕ βρέθηκε μέσα στο πακέτο των δημόσιων επιχειρήσεων που πουλάει τα ΙΠΕΔ. Ως δικαιολογία είπαν ότι έχουν έντονες πιέσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση για το θέμα του ανταγωνισμού. Ένα ερώτημα. Από πού και πού το κρατικό μονοπόλιο, άμα γίνει ιδιωτικό μονοπόλιο, θα βελτιώσει τον ανταγωνισμό. Ένα. Δεύτερον, δεν υπήρχε τέτοιο θέμα, διότι με τον νόμο της ενέργειας που ψηφίστηκε τον Αύγουστο του 2011, αν δεν απατώμε τότε,
με τον Παπακοσταντίνο Υπουργό Ενέργειας, είχε σπάσει από τότε ο δυσμιαίο λεγόμενος σε αδμιές και λαγιέ, η ΔΕΗ γεννηθήκε σε μεγάλη ΔΕΗ και είχε λυθεί το θέμα του ανταγωνισμού σε σχέση με το τίτλο του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα, ο λόγος για τον οποίο αρχικά η κυβέρνηση είπε το πουλάει γιατί πιέζεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση περί ανταγωνισμού, δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Το λένε, καλώς είναι να πάψουν να το λένε, διότι τον Αύγουστο του 2011 ό,τι αφορούσε τα περί ανταγωνισμού έχει λυθεί. Σε αυτό το σημείο θα σου κάνω μια πολύ μικρή διαγωνία, να ανοίξω μια παρένθεση και να πω ότι αυτά που μας λες δεν είναι πράγματα τα οποία βγάλει από το κεφάλι. Στο ρεπορτάζ δημοσιεύονται φεκ, δημοσιεύονται αποφάσεις, δημοσιεύονται νομοσχέδια, ημερομηνίες. Έτσι, είναι πράγματα τα οποία είναι στοιχεία, δεν είναι... Όποιος ανατρέξει στο καλοκαίρι του 2011 που ψηφίστηκε ο νόμος περί ενέργειας, ανατρέξει στα ρεπορτάζ τότε εκείνης της εποχής και στον νόμο, θα δει ότι ο λόγος για τον οποίο ψηφίστηκε ο νόμος περί ενέργειας ήταν για να καλύψει το κόλλημα που υπήρχε με την Ευρωπαϊκή Ένωση για τον ανταγωνισμό. Τέλος. Μην το επαναφέρουμε ξανά. Λοιπόν, ενδιαφερόμενοι για τον ΑΔΜΙΕ είναι Όμιλος Μυτιληναίου, η γνωστή άγνωστη. Τέρνα, Ελπέντισον με βασικούς μετόχους από την ελληνική πλευρά, τα ΕΛΠΕ, κυρίως Λάτσι και δημόσιο μέσα, εκεί δεν ξέρω πώς θα... Ως πάνω την Ελάκτορ του Όμιλου Μπόμπολα, η Ιταλική Τέρνα, οι γερμανικές RWE και η ON και η γαλλική EDF. Πάμε τώρα στη διαδικασία της πώλησης. Μιλάμε για ένα δημόσιο φορέα, ο οποίος η αποτίμησή του, η πραγματική αποτίμησή του είναι 8 δισεκατομμύρια. Παραλαμβάνω, είναι 8 δισεκατομμύρια. Οι συνδικαλιστές διαβάζω ότι ανεβάζουν το κόστος, την αξία του μάλλον, μαζί με την υπεραξία για μελλοντικά κέρδη στα 12 δις ή στα 11 ή στα 12 δις αν θυμάμαι καλά. Να κάνουμε μια χάρη στα παιδιά και να πάμε στα 8 εμείς. Να πάμε στα 8 βέβαια. Πάμε στα 8, τα χάνουμε τα 4. Και στα 7 να πάμε. Και στα 6 να πάμε. Πάμε παρακάτω. Η χρηματιστηριακή του αξία δε είναι στο 1,2. Η χρηματιστηριακή, το σύνολο, το 100% των μετοχών, που αυτή τη στιγμή είναι και το 100% στο δημόσιο. Ακριβώς. Τα κέρδη του 12 και του 13, του 12 ήταν 560 εκατομμύρια, 550 δεν απατώμε, του 13 τα κέρδη είναι 130-150. Όπου εδώ τι πρόβλημα υπάρχει, γιατί έχουμε μείωση κερδών, διότι έχουμε πρόβλημα εισπρακτικό στο να πληρώσει ο κόσμος. Διότι ο κόσμος πληρώνει στη ΔΕΗ και ένα μέρος των χρημάτων που πληρώνει στη ΔΕΗ πηγαίνει προς ΑΔΜΙΕ. Όπως πηγαίνει και προς δημοτικά τέλη και διάφορα άλλα. Όπως πηγαίνει για ΔΤΕ, όπως πηγαίνει για ΑΠΕ, όπως πηγαίνει για ΕΡΤ, όχι ΕΡΤ, συγγνώμη, για ΝΕΡΙΤ. Ό,τι είναι. Οπότε έχουμε μία μείωση κερδών διότι υπάρχει και ένα έλλειμμα από εκεί. Το οποίο το τονίζω αυτό διότι θα το βρούμε μπροστά μας. Θα σου εξηγήσω γιατί. Η χρηματιστηριακή του αξία δε, όπως είπα, είναι 1,2 δισεκατομμύρια. Ουσιαστικά ο επιχειρηματίας, ο επενδυτής που θα αγοράσει τον ΑΔΜΙΕ, θα αγοράσει τα 2 τρίτα του ΑΔΜΙΕ και το 1 τρίτο του ΑΔΜΙΕ θα το αγοράσει στο ελληνικό δημόσιο. Εδώ υπήρχε, αντί λοιπόν να πάνε και με τη χρηματιστηριακή αξία... Περίμενε, θα το αγοράσει ή θα το κρατήσει? Οι μετοχές... Θα το αγοράσει, θα δώσουμε χρήματα. Θα το αγοράσει. Το 1 τρίτο του ΑΔΜΙΕ θα το αγοράσει το ελληνικό δημόσιο και τα 2 τρίτα θα τα αγοράσει ο επενδυτής. Πού είναι το ξύμορο εδώ? Θα μπορούσε κάποιος να πει να πάμε την πραγματική του αξία, τα 8 δις. Θα μπορούσε κάποιος να πάμε με τη χρηματιστηριακή αξία, το 1,2. Να πάμε κάτι ενδιάμεσο. Όχι. Τι λένε λοιπόν? Πώς θα πληρώσει το ελληνικό δημόσιο το 1 τρίτο, αφού γίνονται προσφορές και αφού καταλήξει στον επενδυτή τα 2 τρίτα του ΑΔΜΙΕ και υποτιθέστο ότι η τιμή του θα είναι για τα 2 τρίτα 500 εκατομμύρια, το ελληνικό δημόσιο θα δώσει άλλα 250. Και ρωτώ τώρα εγώ, γιατί το ελληνικό δημόσιο να περιμένει τον επενδυτή να αποτιμήσει αυτό την αξία του ΑΔΜΙΕ ελεύθερα, διότι δεν λέει κανείς, δεν υπάρχει ελάχιστο ποσό αγοράς. Δεν λέει κάποιος ότι αν δώσουν 300 δεν τον πουλάμε. Στην προκήρυξη του διαγωνισμού αυτό που λες είναι αυτό, ότι δεν λέει ότι το bidding,
οι προσφορές θα αρχίζουν από το 1 δις, από τα 500 εκατομμύρια, από τα 100 εκατομμύρια και πάνω. Ακριβώς. Και η αποτίμηση που έχει κάνει η Goldman Sachs για τον ΑΔΜΙΕ, η αποτίμησή της ήταν γύρω στα 750 εκατομμύρια. Αποτίμηση για την τιμή πώλησης, ότι με αυτήν τη διαδικασία πόσο μπορεί να πουληθεί, όχι πόσο έχει ο ΑΔΜΙΕ. Όχι, πόσο μπορεί να πουληθεί στα δεδομένα της εποχής, έτσι γίνονται οι αποτίμησεις. Από την Goldman Sachs, η οποία Goldman Sachs ουσιαστικά παιχνίδι άλλο παίζει, δεν παίζει το παιχνίδι του δημοσίου. Τι θέλω να εξηγήσω τώρα εγώ εδώ. Εδώ υπήρχε ένα εύσχυμος τρόπος να κρατήσει την ψηλή του ΑΔΜΙΕ ψηλά, άρχισε διέφερ. Ποιος είναι αυτός? Θα μπορούσε εσύ ως ελληνικό δημόσιο να αγοράσεις πρώτα εσύ το 1 τρίτο, να πεις εδώ το 1 τρίτο θα αποτιμώ 500 εκατομμύρια και να υποχρεώσεις τον όποιον επενδυτή που θα έρθει να κάνει προσφορές, οι προσφορές να ξεκινάνε από το 1 δις και 1 ευρώ και πάνω. Το πιο απλό. Πιο απλό λοιπόν, δεν το έκανε κανείς και δεν το σκέφτηκε κανείς. Ουσιαστικά, από τι προκύπτει και ο τίτλος του περιοδικού στο Unfollow, όπου λέμε ότι ο ΑΔΜΙΕ θα αγοραστεί ουσιαστικά στο 1/20 της πραγματικής του αξίας και ουσιαστικά στο 1 τρίτο της χρηματιστηριακής. Ποιος μπορεί λοιπόν να με πείσει και να πείσει οποιονδήποτε με τα νούμερα τα οποία δίνω και τα νούμερα που ισχύουν, δεν είναι νούμερα που βγάζει το κεφάλι μου, τα νούμερα που ισχύουν. Να μου πει κάποιος από πού και ως πού η πώληση του ΑΔΜΙΕ είναι συμφέρουσα. Ξεχνάω και όλη την ιστορία η οποία αφορά ότι είναι ένα μονοπόλιο το οποίο είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο, είναι ένα μονοπόλιο το οποίο δεν θέλω τώρα να το λέω και να φαίνεται ψηλό μεγαλοπιασμένο αυτό που λέω, αλλά είναι ενέργεια. Ενέργεια η οποία εν καιρό πολέμου, κρίσης, θα μπορεί οποιοσδήποτε ουσιαστικά ιδιώτης να σου κατεβάσει το ρελιέ και να μην έχεις ρεύμα. Και το βασικότερο το οποίο δεν σου είπα, μέσα στο νομοσχέδιο που ψηφίστηκε, τι έχει προβλεφθεί? Έχει προβλεφθεί ότι εάν υπάρχουν οφειλές του δημοσίου προς τον ΑΔΜΙΕ... Μπράβο, αυτό θέλω να το πεις, γιατί το διάβασα. Αυτός που θα αγοράσει τον ΑΔΜΙΕ θα τα συμψηφίσει με τα χρήματα. Σου λέω ήδη ότι το δημόσιο έχει πάρα πολλές... Πόσα εκατομμύρια μπορεί να χρωστάει? Δηλαδή έχουμε δει κάτι χρέη προς ΔΕΗ και φαντάζομαι άρα και προς ΑΔΜΙΕ, από κρατικές υπηρεσίες, από θέλεις υπουργεία, από θέλεις νοσοκομεία, από θέλεις δεν ξέρω και εγώ τι, όπου τα νούμερα για τα οποία συζητάνε ότι χρωστάνε στη ΔΕΗ και κατά συνέπεια μιλάμε για εκατομμύρια εκατομμυρίων. Μιλάμε για εκατομμύρια τα οποία ξεπερνάνε τα 100. Εδώ γιατί το κάνανε αυτό? Για τον εξής και μόνο λόγο το κάνανε. Θυμάστε και την πάτησαν με τη ΔΕΠΑ. Γιατί δεν εγγυήθηκε το ελληνικό δημόσιο όλα τα χρέη του δημοσίου προς τη ΔΕΠΑ. Ότι δεν θα έπαιρνε καθαρή από χρέη το αγοραστής. Διότι το νομοσχέδιο δεν είχε προβλεφθεί, όταν ψηφίστηκε δεν είχε προβλεφθεί, το νομοσχέδιο πώλησης της ΔΕΠΑ δεν είχε προβλεφθεί οι μεγαλοφιλέτες ουσιαστικά του δημοσίου που είναι οι γνωστοί. Πάλι οι γνωστοί που πάνε να αγοράσουν τώρα τον ΑΔΜΙΕ. Είναι οι μεγαλύτεροι οφειλέτες της ΔΕΠΑ. Τη ΔΕΠΑ. Λοιπόν, η δουλειά χάλασε με τη ΔΕΠΑ, διότι το ελληνικό δημόσιο δεν είχε προβλέψει στο νομοσχέδιο να κάνει αυτό που κάνει τώρα, να μιλάει για συμψηφισμό χρεών. Λέμε δηλαδή ότι αυτοί που χρωστάνε, αυτοί που μπορεί να χρωστάνε όσα χρωστάνε, και για τους μεγαλοφιλέτες μιλάμε περισσότερο, στη ΔΕΗ, δηλαδή και στον ΑΔΜΙΕ, το ελληνικό δημόσιο με νομοσχέδιο προβλέπει να τα εξοφλήσει πριν πάρει στα χέρια της οποιοσδήποτε πάρει τον ΑΔΜΙΕ. Για να μην κυνηγάει ο ΑΔΜΙΕ, ο καινούριος αγοραστής του ΑΔΜΙΕ, τους μεγαλοφιλέτες. Απλό είναι. Το προβλέψανε για να μην κρατήσουν από την παλίτσα με τη ΔΕΠΑ. Είναι αυτό που λες, είναι σχεδιασμένο και είναι σχεδιασμένο χειρουργικά το... Το βασικότερο πρόβλημα που υπάρχει είναι άντε και καλά τα πουλάνε τώρα. Οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση θα προκύψει, διότι το κακό ξεστήνει, μιλάμε τώρα για μια κυβέρνηση με το Μαξίμου Ανάστατο, μια κυβέρνηση η οποία ουσιαστικά αυτή τη στιγμή κυβερνάει από το πρώτο κόμμα, την πράξη αυτή τη στιγμή με βάση τα γκάλωπ, τα οποία δεν βγαίνουν στη δημοσιότητα, γιατί όταν βγουν στη δημοσιότητα θα πέσει η κυβέρνηση, τα μυστικά γκάλωπ που έχουν, έχει και γκάλωπ το Μαξίμου που δίνει στη Νέα Δημοκρατία σε 13%. Κάτι διάβασα. Τρίτο κόμμα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν μας κυβερνάει για φεντέτη της τύχης μας μια κυβέρνηση η οποία στην πραγματικότητα δεν ξεπερνάει το 15 με 16% μαζί με το ΠΑΣΟΚ. Και αυτοί αποφασίζουν τις τύχες της χώρας, τα ξεπουλάνε όλα, δεν δίνουν λογαριασμό σε κανέναν, ούτε καν στο κοινοβούλιο. Την προηγούμενη εβδομάδα πήγαμε 10 επιρωτήσεις στη Βουλή την Παρασκευή
και οι 8 υπουργοί δεν παρευρέθηκαν. Δεν πήγαν καν. Δεν πήγαν καν. Δηλαδή ένα από τα βασικά πράγματα τα οποία στηρίζεται το πολίτευμά μας, το κοινοβουλευτικό μας πολίτευμα, είναι η Βουλή και οι ερωτήσεις της αντιπολίτευσης και οι απαντήσεις των υπουργών. Έχουν καταργήσει και το Σύνταγμα και το κοινοβουλευτικό πολίτευμα αυτή. Το κοινοβουλευτικό πολίτευμα με την μη παρουσία τους εκεί, το Σύνταγμα με τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, οι οποίες έχουν γίνει σχεδόν, όχι, είναι κανόνας πλέον. Πλέον έχει γίνει κανόνας, είναι ελάχιστες φορές που γίνονται ψηφοφορίες. Υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία ουσιαστικά κυβερνάει χρησιμοποιώντας όρους, πώς να το πω, όρους ή ενέργειες τις οποίες αποτιμάει να τη βοηθήσουμε, προσπαθεί να τη βοηθήσουμε ουσιαστικά στα ποσοστά της στις εκλογές που έρχονται. Υπάρχει και ρεπορτάζ μέσα στο Αμφόλιο το οποίο γράφουμε για το ποιες θα είναι οι κινήσεις της κυβέρνησης προσεχείς μήνες για να μπορέσει να ανακάμψει η κυβέρνηση όσο μπορεί, διότι αν εμφανιστεί με τέτοια ποσοστά στις ευρωεκλογές θα υπάρχει πρόβλημα μετά. Και στην αυτά τα τρία κομμάτια είναι το νόμος και τάξη, το έχουμε μάθει, το Χρυσή Αυγή, κλείσα τους μέσα, το αυτή τη στιγμή η Χρυσή Αυγή, είτε τους αρέσει, είτε δεν τους αρέσει, είτε μας αρέσει, είτε μας αρέσει, δυστυχώς, είναι δεύτερο κόμμα. Το συζήταγα πριν αυτό στην εκπομπή. Και το τρίτο, για να τελειώσω. Και ότι δύσκολα, συγγνώμη, δύσκολα θα ψαρέψουν από εκεί μέσα, έτσι. Όσο δεξιόστροφα κι αν πάνε. Θα το συζητήσουμε μετά αυτό αν θέλεις. Και το τρίτο, το οποίο στηρίζεται, είναι διαφάνεια. Βάλτε μέσα όποιον μπορείτε. Αρκεί να μην είναι από αυτούς τους παίχτες που παίζουν τώρα. Ακριβώς. Σε αυτό προσπαθούν να πατήσουν και σε αυτό προσπαθούν με όποιο τρόπο μπορούμε να βελτιώσουν τα ποσοστά της δημοσκοπήσεις, τα οποία θα αποτιμηθούν λίγο σε άλλες εκλογές. Εγώ για άλλη μια φορά νομίζω το θυμάσαι κι εσύ, έχουμε βγει αρκετές φορές μαζί στον αέρα. Κάθε φορά διαπιστώνουμε το ότι υπάρχει επίσης πρόβλημα στη δημοσιογραφία, γιατί τα συστημικά, αν θέλεις, μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν παρουσιάζουν, δεν βγάζουν ειδήσεις, δεν συζητούν. Όχι μόνο, οι ειδήσεις βγάζουν, αλλά βγάζουν και τις ειδήσεις που τους βολεύουν και τις ειδήσεις που βγαίνουν από το Μαξίμου. Ουσιαστικά δεν κάνουν ρεπορτάζ με την έννοια του ρεπορτάζ. Δηλαδή να δουν πίσω από την είδηση και πίσω από το ένα δελτίο τύπου που βγάζει ένας υπουργός και αν είναι πραγματική είδηση. Δεν χρειάζεται κάτι φοβερή. Δεν το λέει δημοσιογραφία τώρα αυτό, αν διαβάζει δελτία τύπου, συγγνώμη. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι δεν χρειάζεται καμιά επίπεδο έρευνα Watergate για να ανακαλύψουμε. Ναι, σίγουρα. Μπροστά μας γίνονται, μέσα στα μάτια μας. Απλά άμα ανοίξεις λίγο τα ματάκια σου, δεν έχεις γυαλιά, τα βλέπεις. Λίγο να διαβάσεις λίγο τα νομοσχέδια, λίγο τι ψηφίζουμε. Δεν θέλω να πάρεις, θα έχεις όλα μπροστά σου. Όλο το ρεπορτάζ είναι μπροστά σου. Λευτέρη, αυτή η ιστορία με τον ΑΔΜΙΕ πότε προχωράει, πότε έχει προκηρυχθεί ο διαγωνισμός? Ψηφίστηκε τώρα το ψήφισε 150 ώρα από την Ελληνική Βουλή και να προκηρυχθεί ο διαγωνισμός προς 20 μήνες. Θέλω να κάνω... Ούτως ή άλλως μετά περνάμε στο ΔΕΗ με κλειδί. Αυτό ήθελα να κάνω και να βάλουμε και τα επόμενα βήματα, τα οποία είναι χωρισμός της ΔΕΗ σε μικρή και μεγάλη, σωστά? Σωστά. Και αμέσως με πρόταση του Υπουργείου Ανάπτυξης περιθώριο αύξησης τιμολογίων έως 8%, το οποίο η ΡΑΕ, η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, σκέφτεται να το αυξήσει στο 12%. Τα λέω καλά? Καλά τα λες. Χρειάζεται μια εβδομάδα να κάνουμε εκπομπή μόνο για τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας. Αυτή την περιβόητη ανεξάρτητη αρχή. Διότι το τι κάνουν και το τι έχουν κάνει στη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, ξεκινώντας από την ιστορία της Aegean Power, του Μιλιώνη και του Μελισανίδη και δεν θυμάμαι το όνομα της άλλης εταιρείας, του Φλόρου. Οι δύο νομίζω μπήκανε φυλακή, δεν μπήκανε για ένα διάστημα? Ο ένας από αυτούς τους δύο είχε αποφυλακιστεί ο Μιλιώνης και περιμένουν δικάσιμο. Η ιστορία εξακολουθεί να βρίσκεται στην πραγματική διαδικασία από τον εισαγγελέα. Έτσι, για να θυμίσουμε και λίγο στους ακροατές μας τι είχε συμβεί με αυτές τις εταιρείες. Αυτές οι εταιρείες είχαν πατήσει πάνω στο δίκτυο της ΔΕΗ και είχαν δικαίωμα να πουλάνε ρεύμα. Λιανέμποροι. Το οποίο φτάσανε σε ένα σημείο να έχουν περίπου εισπράξει γύρω στα 300 με 400 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία δεν πήγαν ποτέ στη ΔΕΗ, δεν αποδόθηκαν ποτέ φόροι και φύγαν όλα. Μια νύχτα, μια μέρα, ένα μήνα, 2 μήνες προς Ελβετία μεριά. Δεν έχει γίνει ακριβώς έτσι. Θα σας το πω γιατί έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα με αυτό. Υπήρχε ένα ρεπορτάζ αναλυτικό του Unfollow
τον Απρίλιο του 2013. Ξέρω ότι για το θέμα αυτό εκκρεμεί και αγωγή από την πλευρά του Ήμου Ρυσανίδη προς εμένα και στον Follow. Θα πω το εξής. Τα λεφτά είναι 250 με 270 εκατομμύρια. Όσον αφορά την Aegean Power, του Μελισσανίδη και του Μιλιώνη. Η Aegean Power, η οποία μετονομάστηκε σε Ελλάς Power και τη μάθαμε ως Ελλάς Power, που ουσιαστικά θα χρωστάει τα προς τη ΔΕΗ, τα οποία έχει εισπράξει και προς το ελληνικό δημόσιο. Η Aegean Power λοιπόν, η οποία ήταν 50% Μιλιώνης και 50% Μελισσανίδης, Ιωάννης, Γιώργος, από μία offshore που είχαν ο καθένας, τον Σεπτέμβρη του 2011 έγινε αλλαγή ονομασίας σε Aegean Power σε Ελλάς Power. Και μετά από 2 μήνες η Ελλάς Power πουλήθηκε ουσιαστικά σε ένα αραβικό φαντ, το οποίο στην πραγματικότητα αποδείχθηκε ότι από πίσω ήταν ο Φλόρος. Σύμφωνα με τις αγωγές που έχει κάνει η ΔΕΗ και ο ΔΕΣΜΙΕ, μέχρι το Σεπτέμβρη του 2011, οι οφειλές της Aegean Power προς ΔΕΗ και ΔΕΣΜΙΕ είναι 90 εκατομμύρια. Ο νόμος περί ενέργειας ορίζει ότι για να γίνει οποιαδήποτε αλλαγή μετοχικής σύνθεσης χρειαζόταν μέχρι τον Αύγουστο του 2011 απόφαση Υπουργού, από τον Αύγουστο του 2011 και μετά την αλλαγή του νόμου περί ενέργειας, απόφαση της ΡΑΕ. Αλλαγή μετοχικής σύνθεσης της Aegean Power δεν έγινε ποτέ. Δεν ζητήθηκε ποτέ. Ο Γιώργος Μελισσανίδης αποχώρησε από την Aegean Power όταν από το ταμείο λείπανε 90 εκατομμύρια με ένα ιδιωτικό συμφωνητικό όπου πουλούσε την offshore του στον Μιλιώνη. Με ιδιωτικό συμφωνητικό. Επαναλαμβάνω, ο νόμος περί ενέργειας ορίζει ότι οποιαδήποτε αλλαγή μετοχικής σύνδεσης σε εταιρείες ενέργειας χρειαζόταν απόφαση Υπουργού ή απόφαση ΡΑΕ. Τέρμα. Ουδέποτε υπήρξε αλλαγή μετοχικής σύνδεσης, ουδέποτε ζητήθηκε μόνο αλλαγή επωνυμίας, η οποία και έγινε, και όταν πούλησε ο Μιλιώνης τον Νοέμβρη στο Φλόρο, τότε εμφανίζεται ο Μιλιώνης να ζητάει αλλαγή μετοχικής σύνδεσης σε αυτές τις εταιρείες που είχε για τη μεταβάση στο Φλόρο. Τίποτα άλλο. Αυτό είναι η ιστορία. Από τα 250 εκατομμύρια που αναζητούν, τα 90 ουσιαστικά έχουν καθεί από την Aegean Power του Γιώργου Μελισσανίδη και του Μιλιώνη μέχρι τον Αύγουστο του 2011. Και το λέω αυτό, το λέω διότι μετά επιβλήθηκε ο περιβόητος νόμος του χαράτσι του Βενιζέλου, το οποίο άρχισε να εισπράττονται τα λεφτά από τον Νοέμβριο. Τα λεφτά από το χαράτσι τα έφαγε ο Φλόρος μόνος του, με τις δύο εταιρείες που είχε αποκτήσει, με την Ελλάς Power, την εταιρεία του Μιλιώνη και του Μελισσανίδη, η οποία λεγόταν Aegean Power, και την εταιρεία την άλλη που είχε. Τα λεφτά του ΕΙΤΙΔΕ τα πήρε ο Φλόρος, πλάς κάποιες οφειλές που είχε και αυτός πως ΔΕΗ και πως ΔΕΣΜΙΕ τότε, την διάρκεια της χρονιάς δεν είχαν αποδοθεί. Σημασία έχει να σου πω ότι τον ένα χρόνο που έμεινε ο Γιώργος Μελισσανίδης μαζί με τον Μιλιώνη στην Aegean Power, από τα 90 εκατομμύρια οφειλές πληρώσανε μόνο ένα. Επί ένα χρόνο δεν τους ενόχλησε κανείς. Και αν δεν γινόταν ιστορία με το χαράτσι να καθούν τα λεφτά και να για να βγει, λεφτά, για να φανεί η τρύπα, για να φανεί, δεν θα μαθαίναμε ποτέ τίποτα. Θα υπήρχαν ακόμα οι εταιρείες. Σατανικό σχέδιο του Βενιζέλου. Σατανικό σχέδιο. Όχι Θεέ μου τι ζούμε, όχι Θεέ μου τι ζούμε. Εμένα με προκαλεί πολύ μεγάλη απορία και φόβο. Πες ότι όλοι αυτοί τα πουλήσουνε. Εάν γίνει όλο αυτό το πράγμα ιδιωτικό, αν περάσουν όλα αυτά τα χέρια στα χέρια κάποιων ιδιωτών οι οποίοι έχουν δείξει δείγματα γραφής, έτσι, ποιος θα τους ελέγξει αυτούς? Τον εποπτικό ρόλο, μη γελάσεις, τον έχει πάρει το ελληνικό δημόσιο. Μα γι' αυτό σου με πιάνει άγχος. Αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά τον Δεκέμβριο, αν δεν απατώμε, του 2013, το ρεπορτάζ που είχαμε στα το προηγούμενο μήνα, έδωσαν το δικαίωμα στους κατασκευαστές να αυξήσουν τα διόδια σε ορισμένες περιοχές μέχρι και 60%. Για να πας τώρα Αθήνα Θεσσαλονίκη, μόνο πληρώνεις περισσότερα χρήματα από όσα πληρώνεις να πας με πτήση της Aegean. 56 ευρώ να πας. Μόνο τα διόδια, έτσι. Μόνο τα διόδια 56 ευρώ. Βάλε και ένα 70-80 βενζίνες. Μέχρι τη Λαμία δε
σε 44 ευρώ. Βάλε κάτι παραπάνω σου λέω και πας με αεροπλάνο, δεν χρειάζεται καν να... Κοινώς όποιος πλέον κυκλοφορεί στην Εθνική Οδό πρέπει να σταματάμε και να του ζητάμε καθαριστικό να δούμε πώς θα βγάζει. Λοιπόν, δεν ξέρω τι άλλο να σου πω. Ευχαριστούμε. Νομίζω ήταν... Κοίτα και αυτό με την Ενέργεια, γιατί νομίζω ότι και οι μέτοχοι της Ενέργεια, εκτός από την Aegean και την Hellas Power, επίσης είχαν ένα θεματάκι με τις αποδόσεις τους από το προς τη ΔΕΗ. Ναι, μα η Ενέργεια είναι ο φλόρος. Η Ενέργεια είναι ο φλόρος. Α, οκ, αυτό. Η Ενέργεια είναι ο φλόρος. Ο φλόρος ουσιαστικά, η Ενέργεια κάποια στιγμή απορρόφησε την εταιρεία του Μιλιώνη και του Μελισσανίδη το Νοέμβριο του 2011. Απορρόφησε, αγόρασε την εταιρεία του Μιλιώνη και του Μελισσανίδη. Βέβαια τότε την αγόρισε, δεν εμφανιζόταν ο φλόρος, αλλά τότε ήταν κάτι μεγαλοεπιχειρηματίες Άραβες από το Ντουμπάι, από το Κατάρ, αυτοί που μας φέρνουν και τώρα, οι οποίοι έχει μετοχική σύνδεση 22 χιλιάρικα. 22 ευρώ έχει μετοχική σύνδεση η εταιρεία. Και αγόρασε ουσιαστικά και την εταιρεία του Φλόρου και την εταιρεία της Aegean του Μιλιώνη και του Μελισσανίδη. Έλα, αφού έχεις το μυαλό σου. Στην πορεία αποκαλύφθηκε ότι η εταιρεία αυτή ήταν του Φλόρου. Έχει στο μυαλό σου, αφού αγαπάτε Καταριανούς και επενδυτές και αγαπάμε όλοι Μηταράκη, σήμερα να σου πω έτσι, να σε ενημερώσω γιατί τσακώεις έξω, μπορεί να μην το έχεις δει. Σήμερα ο κύριος Μηταράκης συναντιέται μαζί με Καταριανούς επενδυτές. Για το ελληνικό. Λοιπόν, καλό όπως το προηγούμενο τεύχος αποκαλύψαμε όλη την ιστορία της πόλης της Βουλιαγμένης, που ήταν έργος Τουρνάρα, Μηταράκη, Σαμαρά και Μελισσανίδη, εδώ Μελισσανίδης, όπως αποκαλύψαμε τον προηγούμενο μήνα το τι έγινε στην Βουλιαγμένη, στον επόμενο μήνα θα αποκαλύψουμε και τι γίνεται στο ελληνικό. Θα μπορούσαμε να πούμε χωρίς να υπονοούμε κάτι, εγώ δηλαδή θα το πω, αλλά χωρίς να υπονοώ κάτι, ότι ο Μελισσανίδης πάει να γίνει ο καινούριος Κόκαλης της Ελλάδας. Όχι, και θα σου πω γιατί. Ο Κόκαλης τουλάχιστον, ο οποίος και αυτός έχει απομυζήσει, όχι όπως έχει απομυζήσει το ελληνικό δημόσιο. Αυτά είναι μηνύσιμα τώρα που λέμε. Όπως θέλω να σας μηνύσει. Εμένα να μηνύσει είναι γιατί εγώ τα λέω, όχι εσένα. Για οτιδήποτε πήρε ο Κόκαλης πρόσφερε και μια υπηρεσία. Αν χρησιμοποιώθηκε για αυτή την υπηρεσία να πάνε μέσα όσοι τους δώσανε, να ελεκτούν όσοι τους δώσανε, όχι μετά από 40 χρόνια και 20 και 30 να έχουν παρέλθει τα δικήματα, αλλά ο Κόκαλης όμως είχε ένα τάκτ, ήξερε και να δίνει. Το λέω διότι το τελευταίο διάστημα που ο Πόλος ασχολείται με τα ζητήματα της ενέργειας και των σκανδάλων και πιάνει πολλές φορές το Μελισσανίδη στο στόμα του, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και λένε για τον Κόκαλη. Καταδικαστέως. Λέμε για το γήπεδο του Καραϊσκάκη. Ναι. Θα πω κάτι για να ξεμπερδεύουμε με αυτό. Να τελειώνουμε. Το Καραϊσκάκη έχει κατασκευαστεί με δάνεια που πήρε από τις τράπεζες η ΠΑΕ Ολυμπιακός και τα δάνεια αποπληρώνονται. Το γήπεδο της ΑΕΚ θα κατασκευαστεί με χρήματα της Δημαρχίας Αττικής, τα οποία χαρίζει ο κύριος Γουρός 20 εκατομμύρια. 20 εκατομμύρια στο Μελισσανίδη. Και να πω και κάτι άλλο για να το ξέρουν και οι εξήδες. Να τελειώνει αυτή η ιστορία. Τα λεφτά αυτά δεν μπορούσε να τα δώσει ο Γουρός στο Μελισσανίδη αν η ΑΕΚ ήταν α εθνική ή β εθνική. Ξέρεις γιατί? Διότι όταν ο Ολυμπιακός έφτασε στο γήπεδο, επειδή δεν πήρε δραχμείο το ελληνικό δημόσιο, απλά πήρε μια έκταση η οποία ανήκε στο ελληνικό δημόσιο και πάνω έκτισε και ουσιαστικά το γήπεδο δεν είναι ιδανικό για 50 χρόνια, όσα είναι. Έχει νίκη 50 χρόνια, ναι. Και με λεφτά, ξαναλέω, που πήρε η ΠΑΕ και αποπληρώνει στις τράπεζες. Τα πληρώνει, ξαναλέω, στις τράπεζες. Αυτό ο Μαρινάκης τώρα που πήρε τον Ολυμπιακό από τον Κόκαλη, πληρώνει δάνεια στις τράπεζες στο γήπεδο. Το γήπεδο δεν έχει συμπληρωθεί. Τα πληρώνουν τα λεφτά. Πάω παρακάτω. Υπήρχε μέσα όρος στο συμβόλαιο όταν ο Ολυμπιακός έκανε στο γήπεδο, στο οποίο προβλεπόταν το εξής. Ότι αν οποιαδήποτε ομάδα επαγγελματικής κατηγορίας, α εθνική συγκεκριμένα εγγράφει, α, πάρει χρήματα για να κατασκευάσει γήπεδο, τα ίδια χρήματα, ισόποσο ποσό, θα δικαιούται και ο Ολυμπιακός.
Αυτό είναι ως απάντηση γιατί η ΑΕΚ έπαιζε γάμα εθνική. Το λες, τι είναι αυτό? Να τελειώσουμε και με αυτό το παραμύθι. Σε περίπτωση που για γήπεδο ομάδα της Α' Εθνικής έπαιρνε χρήματα, τα ίδια χρήματα θα έπρεπε να πάρει και ο Ολυμπιακός. Αν σημείο ο ΠΑΟΚ ή ο Παναθηναϊκός φτιάξει γήπεδο και πάει λεφτά το ελληνικό δημόσιο, έχει προβλεφθεί ότι τα ίδια χρήματα τα ίδια χρήματα θα δικαιούται και πάει ο Ολυμπιακός. Για μια ομάδα όμως γάμα εθνικής θα μπορούσε να είναι η ΑΟΠΟΛΟ Πιτιμίτσα, η Φαλήρου, η Μίξα Μοσχάτου και η ΑΕΚ Νέας Φιλαδέλφειας, που είναι γάμα εθνική, δεν δικαιούται. Απλά το λέω για να καταλάβουμε γιατί η ΑΕΚ έπεσε στη γάμα. Νομίζω, κοίτα, Λευτέρη, θα μπούμε κάποια μέρα μέσα στο στούντιο μαζί για να είσαι και εσύ και πιο ήρεμος, να μην έχουμε και τις χάρτες από πίσω, να κάτσουμε να μιλάμε μέρες. Να τελειώσουμε αυτή την ιστορία και με τον Κόκαλη και με τον Μελισσανίδη. Και οι δύο κάνουν επιλογή στο ελληνικό δημόσιο και ο Μελισσανίδης έφαγε και τρώει και ο Κόκαλης την ίδια δουλειά έκανε. Αυτό το ότι ο ένας αντικαταστά κάποιον άλλον, οι αμαρτίες του προηγούμενου δεν δικαιώνουν τον επόμενο. Όχι, δεν σε καμία περίπτωση, δεν το είπα έτσι. Δεν είχα τέτοια πρόθεση, δεν το είπα. Το λέω εδώ και δεν υπάρχουν ούτε λίγα ρεπορτάζ του Unfollow, στα οποία στην όλη διαδικασία που στον ΟΠΑΠ τώρα και της ανάθεσης του λογισμικού ξανά στην Dragon του Κόκαλη το έχουμε καταφέρει και έχουμε γράψει το ρεπορτάζ. Τι να κάνουμε. Εκεί τελικά τα βρήκαν γιατί υπήρχε μια κόντρα για την υπογραφή της συμφωνίας για το λογισμικό πριν από την πώληση του ΟΠΑΠ. Δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, αναγκάστηκε να δεχτεί την Intralot. Δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Πάντως ο ένας ολιγάρχης με τον άλλο ολιγάρχη δεν έχει καμία σχέση. Θα πω ότι εξής, θα πω και αυτό. Πριν από λίγα χρόνια υπήρχε ένα δημοσίευμα πάρα πολύ σκληρό, αν δεν απατώμε στην ελευθερωτική στην Καθημερινή, της συγχωρημένης της Μπουγάτσου. Της αριστείας της Μπουγάτσου. Για τον Κόκαλη. Πολύ σκληρό. Πάρα πολύ σκληρό. Ο Κόκαλης ξέρεις τι έκανε. Την πήρε τηλέφωνο και της είπε για τους επόμενους 6 μήνες θα κυκλοφορείτε με 2 ανθρώπους της προσωπικής μου ασφάλειας, διότι από αυτό που γράψατε, αν προκύψει κάτι εναντίον σας, εναντίον από αυτής της ακεραιότητας, θα το χρεώσουν σε μένα. Και εγώ δεν θέλω να μου χρεωθεί. Αυτό είναι ο Κόκαλης και αυτό είναι ο Μελισσανίδης, ο οποίος εκκρεμεί η μήνυσή μου για τις απειλές κατά της ζωής. Λευτέρη, καλό μεσημέρι. Δεν είναι, άμα συνεχίσουμε θα πάμε μέχρι τις 4, αυτό στο λέω. Θα δω πάει σερί. Καλή συνέχεια και εδώ είμαστε πάλι, θα τα ξαναπούμε. Χαιρετίσματα σε όλους στο περιοδικό. Γεια χαρά, γεια χαρά, γεια χαρά.